Ladies and gentlemen, welcome on board the flight Tom and Greece. We would like to inform you that this is a non-smoking flight and that there will be turbulences such as strobe light. We would like to remind you to switch off your mobile phones and wish you a pleasant flight. Mesdames et messieurs, bienvenue à bord du vol Tom and Greece. Pour le confort de toutes et tous, nous vous rappelons qu'il est formellement interdit de fumer. Nous vous souhaitons un agréable vol. Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στην πτήση Tom and Greece. Παρακαλούμε να καθίσετε στις θέσεις σας και να απενεργοποιήσετε τα κινητά σας τηλέφωνα. Κατά τη διάρκεια της πτήσης απαγορεύεται το κάπνισμα και λήψη φωτογραφιών. Επίσης, γίνεται χρήση στροβοσκοπικού φωτισμού. Σας ευχόμαστε μια ευχάριστη στήση. Πρώτη σκηνή. Αύγουστος. Μεσημέρι. Στην αυλή του σπιτιού. Ένας λεκές, κίτρινος, βρώμικος, μαλακός, βούτυρο. Δεν μπορώ να πάρω τα μάτια μου από πάνω του. Αυτό θέλω, να το σβήσω. Δεν έχει μύγες. Περίεργο. Σκέφτομαι μια μύγα πάνω στο βούτυρο. Επιτέλους, σκέφτομαι κάτι άλλο. Και μόλις σκεφτώ κάτι άλλο, επιστρέφουν όλα τα άλλα στο μυαλό μου. Σαν αιμονές. Σαν εφιάλτες, σαν βασανιστήρια. Σαν μια γαμημένη μύγα που δεν λέει να φύγει. Σε βλέπω μικρό. Προσπαθείς να ανέβεις στο τραπέζι της αυλής. Να πιάσεις ένα ποτήρι γάλα, ένα μπισκότο. Σκαρφαλώνεις στο τραπέζι. Η μαμά σου λέει, πρόσεχε μικρούλι μου, θα χτυπήσεις. Όχι. Όχι, δεν γίνεται. Είμαι στο σπίτι σου, δεν βγαίνει. Τι γυρεύεις εσύ εδώ! Συγγνώμη.
Είχα μονάχα τη διεύθυνσή σας. Οδήγησα ολόκληρη τη διαδρομή χωρίς να κάνω στάση. Ήταν πιο μακριά από όσο είχα φανταστεί. Το GPS έλεγε ξανά και ξανά αναδρομολόγηση, αναδρομολόγηση. Αναδρομολόγηση. Ήσουν φίλος του. Είμαι ο Τόμ. Ο Τόμ που δεν μπορεί να σηκωθεί. Να σταθεί στα πόδια του, να ορθώσει το ανάστημά του που είναι κολλημένο στην καρέκλα. Καρφωμένος, δεμένος, παλουκωμένος, υποταγμένος και ακούνητος στην καρέκλα. Ο Τόμ που θα έπρεπε να τσαπλώσει το χέρι, να την αγκαλιάσει. Με συγχωρείς, παιδί μου, δεν ήμασταν ετοιμασμένοι για κηδεία. Έχω και το τραπέζι. Πώς να υπολογίσεις τώρα πώς θα είναι. Δυστυχώς δεν βρήκα κάποιο ξενοδοχείο ή έστω κάποιο Airbnb. Α, καλά, ζητάς κι εσύ. Εδώ δωμάτιο μόνο της Παναγίας. Αν είμαστε και κανένα φέρετρο. Φέρετρο. Προσπαθούν να φέρουν τώρα κόσμο για αγροτοτουρισμό, αλλά τι να έρθουν να κάνουν εδώ, να δουν τα βόδια. Ένα μαδίσμα φορά φτάνει. Ωραία κούρσα έχεις εκεί έξω. Είμαι πολύ νέος. Δεν έχω ιδέα από όλα αυτά. Συλληπιτήρια, κηδείες, πένθος. Πολύ ευαίσθητος, Δεν το αντέχω το πένθος. Τα βαθιά μου συλληπιτήρια. Αυτό θα έπρεπε να σας είχα πει πρώτα. Τα βαθιά μου συλληπιτήρια, κυρία. Αγαθή, καλώς μας βρήκες το. Είπε το όνομά μου. Το μικρό Τόμ. Ο πάγος ανάμεσά μας αρχίζει να σπάει. Δεν μου μίλησε ποτέ για σένα. Ο πάγος ξαναπάγωσε. Ποτέ. Πες κάτι, πες κάτι. Παραλίγο να χτυπήσω μια κότα, Με το αυτοκίνητο περνούσε το δρόμο. Με ένα τεράστιο κόκκινο λυρί. Καλά, με το παλτό μας ήρθες καλοκαιριάτικα, παιδί μου, θα σκάσεις. Πάλι καλά. Θα μπορούσα να μου πει δεν πας στο διάολο που κλίτσα μου. Μπες στην ωραία κούρσα σου και τράβα στην ευχή του Θεού. Και πρόσεχε στον δρόμο μη χτυπήσει καμία κότα. Θα το βγάλω. Καλώς όρισες, αγόρι μου. Κάτσε. Δεν είπε τίποτα ποτέ για μένα. Κουβέντα δεν μας έλεγε για τους φίλους του. Έλεγα κι εγώ, μωρέ. Πας και δεν έχει. Ένα τεράστιο κόκκινο λυρί, Εμφανίστηκε ξαφνικά στη μέση του δρόμου. Και λογικό τέτοιο παιδί, ξύπνιο, καλό. Το μάτι του έμενε. Θα μπορούσε να μου αποψηλήσει. Δεν φαντάζομαι να θες να φύγεις αύριο. Δεν ακούω κουβέντα. Εδώ θα μείνεις. Έλα, μην ακούω τέτοια τώρα. Έτσι έλεγε κι αυτός μόλις πατούσε το πόδι του. Αύριο φεύγω. Εσύ όπως θα μείνεις, Δεν ξέρω τι θα δω. Τσιμουδιά! Δεν ακούω κουβέντα. Όχι. Και θα πεις και δυο λόγια στην κηδεία. Ναι. Εσύ θα τα πεις ωραία. Ξέρεις να μιλάς. Όχι, για να δουν όλοι τι παιδί ήτανε. Η αλήθεια είναι πως έχω ετοιμάσει κάτι. Τι αγόρις εσύ το. Λέει και ξαναλέει το όνομά μου. Λες και θέλει να σιγουρευτεί ότι είμαι αληθινός. Έχω κόκορα. Κρασάτο με χιλοπίτες στον καταψύκτη. Να σου ζεστάνω ένα πιάτο. Δεν πεινάω. Ένα πιάτο θα το δοκίμαζα, αν δεν σας κάνει κόπο. Ο Φράγκος τον έσφαξε, Τι? Ο αδερφός του, ο Δίδυμος. Είχες αδελφό. Αχ, επιτέλους τέλειωσε το άρμεγμα. Ο Φράγκος. Λοιπόν, θα στο ζεστάνω στα μικροκύματα. Ναι, κάντε λίγο θόρυβο να ταξίσει τα λεφτά του. Δεν πιστεύω σε ενοχλεί. Ο Φράγκος φροντίζει τα γελάδια. Από τότε που πέθανε ο πατέρας του. Μιλάει, απάντησε της. 48 κεφάλια, Μιλάει. Πες κάτι. Έχουν το κουμάντο του στα γελάδια, μην νομίζεις.
Καθημερινά. Πρωί, βράδυ. Χριστούγεννα, Πάσχα, χειμώνα, καλοκαίρι. Μίλα! Οι αγελάδες. Ναι, ούτε γιορτή ούτε σχόλιο. Άμα θες να ξεμητήσεις μια Κυριακή, βρε αδερφέ, πρέπει πρώτα να φροντίσεις αυτά. Και το βράδυ άμα γυρνάς τα ίδια, φτού και απ' την αρχή. Αχ, βάλε. Δεν είπε τίποτα ποτέ για μένα. Εσύ εδώ που τα λέμε, τι κάνεις στη ζωή σου? Απάντησέ της. Τόμ. Απάντησέ της. Τόμ. Δουλεύω στη διεύθυνση. Δηλαδή στο καλλιτεχνικό τμήμα μιας διαφημιστικής εταιρείας. Έτσι το ξεφούρνησα. Έτσι απλά. Μέσα στην αυλή, σε ένα κτήμα μαγελάδες, του διαόλου τη μάνα, υπό τον ήχο του φούρνου μικροκυμάτων. Το καλλιτεχνικό τμήμα μιας διαφημιστικής εταιρείας. House μουσική, δωδεκάποντα και διαφημίσεις αρωμάτων του Μιγιάκη και του Γκαλιάνου. House. Σπίτι. Δωδεκάποντα, Μιγιάκη. Μέσα στην αυλή, σε ένα κτήμα μαγελάδες. House, δωδεκάποντα, Μιγιάκη. Ήμασταν συνάδελφοι, δουλεύαμε μαζί. Α, αλήθεια. Ναι, συνεργάτες. Ώστε συνεργάτες, Συνεργάτες, συνάδελφοι, σύντροφοι. Συνάδελφοι. Ναι, συνάδελφοι. Ας ξεκινήσουμε από αυτό. Φέρεις λίγο ποτηράκι από πάνω για να γλιστράει. Από τα γελάδια μας. Μην μου πεις ότι το θες στεγνό. Στεγνό, να γλιστράει. Όπως προτιμάτε. Θα σε βάλω να κοιμηθείς στο κρεβάτι του. Θα το σκεφτώ. Θα το στρώσω. Θα το σκεφτώ. Τα σαντόνια τα κρατάω πάντα καθαρά. Ας μην τα λερώνει κανείς. Ο Λεκιάς εξαφανίστηκε. Μας μένει μόνο ο κόκορας, το κόκκινο λυρί πάνω στην καυτή άσφαλτο. Μην κολλάς. Εγώ δεν ξέρω τι με κράτησε και δεν έβαλα τις φωνές πριν που σε είδα. Κανονικά αυτό έπρεπε να κάνω. Το σωστό να λέγεται μόνη γυναίκα να γυρνάω στο σπίτι και τι να δω. Ένα ξένο άντρα. Το σωστό τώρα θα ήταν να σηκωθώ και να εξαφανιστώ. Να ξαναγίνω ξένος. Ο μόνος άνθρωπος που θα έπρεπε να είναι τώρα εδώ, εξαφανιζώ όλοι. Ποιος είναι άραγε? Είναι πράγματα αυτά, έτσι κάνουν οι άνθρωποι. Δεν ξέρω τι λες κι εσύ. Ποιος είναι ο μόνος άνθρωπος που θα έπρεπε να είναι εδώ τώρα? Είναι η συμπεριφορά αυτή, στο Θεό σου. Ναι, τόσοι λεκέδες. Το ίδιο άρωμα φοράτε. Τα πάντα είναι γεμάτα με λεκέδες. Ναι, ο Φράγκος. Αφήνει παντού δαχτυλιές με τα βρωμόκερα. Ήρθα σε λάθος σπίτι. Αυτό είναι, αυτό δεν κολλάει. Μπορεί να έχουν κηδεία, αλλά δεν είναι το σωστό σπίτι. Ήρθα σε λάθος σπίτι. Δεύτερη σκηνή. Νύχτα. Ανυπόφορη ζέστη. Ο Τόμ δίνεται. Έχει μείνει μόνος. Σιγά σιγά. Μέχρι τους αστραγάλους. Έτσι. Σιγά σιγά. Έτσι το γούσταρες, κάβλα μου. Ναι. Έτσι.
Και τώρα βγάλε το μπλουζάκι. Βγάλε το. Τα χέρια ψηλά να βλέπω τις μασχάλες σου. Κατέβασε το ένα και χάιδεψε την κοιλιά σου. Σιγά σιγά. Πιο χαμηλά. Έτσι. Άρωμα ξύλου και μια στάλα ρούμι, Αμάλγαμα πατσουλί και κέντρος του Περού. Μια χαρά σε φλέρταρο αποστεωμένος. Ο τσακπίνης πολιτής, Μια χαρά. Μυρίζει απουσία τεστοστερόνης, έτσι δεν είπες? Ακούω τη μητέρα σου να κλαίει στο μπάνιο. Το βραδινό μου έκατσε βαρύ. Μου ανεβαίνει στο λαιμό και είμαι έτοιμος να τα ξεράσω όλα, όλα. Κι αν είναι τώρα, εδώ η κατάλληλη στιγμή να τα ξεράσω όλα. Εδώ και τώρα. Ή στο μπάνιο, με τη μάνα σου δίπλα μου να κλαίει. Αύριο, για τελευταία φορά θα είμαι όμορφος για πάρτι σου. Όμορφος για πάρτι σου, Και θα τους πω. Σήμερα πεθαίνει ένα κομμάτι του εαυτού μου. Όσα συνώνυμα του πένθους και να βρω, μένει μόνο το κενό. Μένει μεγάλη μοναξιά και οργή. Οργή. Μόνο οργή. Οργή και πάλι οργή. Θα προτιμούσα να ήμουν νεκρός εγώ. Ένας ήχος. Ένας πόνος στο δεχό. Μια δύναμη. Σκάσε ρε πουστάκι. Σαν να θέλει να με πλήξει. Πούλωνε ρε μαλάκα. Ένα σώμα. Σκάσε. Κτίνος. Μπύρα. Σκοτάδι. Σκάσε. Το φως. Σκάσε. Άναψε το φως. Άναψε το φως, γάμο το. Δεν μπορώ να παρανάσω. Λοιπόν, αν τολμήσεις και πεις λέξη για το ποιος είσαι στη μάνα μου, θα σε ταΐσω στα σκυλιά, να ξέρεις. Κομματάκι δεν θα βρουν. Ούτε δείγμα από σένα. Ακούς τι σου λέω? Κι αν σου μιλήσει η μάνα μου για μια Ελένη που δεν ήρθε, θα πεις πως την ξέρεις. Είναι ξένη, δεν μιλάει ελληνικά. Ήταν συνάδελφος του αδερφού μου. Πες της πως είναι μια ξανθιά τριαντάρα που καπνίζει σαν φουγάρο. Συνεννοηθήκαμε? Ξανθιά, τριαντάρα, καπνίζει πολύ και δεν μιλάει ελληνικά. Και της αρέσουν τα μακαρόνια. Γουστάρει μακαρόνια. Και μετά θα πει στη μάνα μου πόσο τρελά την αγαπούσε. Άντε. Πάρε μια ανάσα τώρα. Ανάσα ρε μαλάκα. Το ήξερα πως μια μέρα θα σκάσεις μύτη. Δεν σε ξέρω. Δεν ξέρω καν το όνομά σου. Όμως το ήξερα πως μια μέρα θα έρθεις. Πίσω από το σφαγείο έχουμε ένα παλιό μαντρί. Εκεί πετάμε τα ψόφια κι άρρωστα γελάδια. Εκεί να σαπίσουν. Κανείς δεν θα λογαριάσει ένα πτώμα παραπάνω, πίστεψέ με. Και πίστεψέ με, κανείς δεν θα κάνει τον κόπο να σε ψάξει εκεί. Ό,τι περισσέψει το φροντίζουν τα κοπρόσκυλα. Συνεννοηθήκαμε? Θα κάνεις ό,τι σου είπα. Τίποτα λιγότερο, τίποτα περισσότερο. Αυτά. Αρκετά στεναχωρημένη είναι η μάνα μου. Δεν χρειάζεται να μάθει και από πάνω τι ήταν ο γιος της και τι δεν ήταν. Έχει περάσει πολλά, ρε. Ο πατέρας μου πάθανε στη δουλειά. Αλλεργία από τα γελάδια μας είπαν. Και τώρα πάει και ο μικρός. Δεν θα αντέξει άλλα, ρε. Και δεν πρέπει. Δεν θα τη στεναχωρήσεις τώρα εσύ. Θα πεις ένα ωραίο παραμύθι στην κηδεία και μετά θα πεις στο αυτοκίνητό σου και θα εξαφανιστείς. Δεν θα ξαναπατήσεις το πόδι σου εδώ.
Να μπορέσει να ηρεμήσει κι αυτή και να ξεχάσει. Μόνο τότε θα τον αφήσει να φύγει. Μόνο τότε θα μπουν τα πράγματα στη θέση τους. Εξηγηθήκαμε? Ναι. Και πού είσαι? Αύριο δεν θα βάλεις αρώματα και τέτοια. Οι άντρες φοράνε άρωμα μόνο στο γάμο τους. Αύριο έχουμε κηδεία. Εξηγηθήκαμε? Ναι. Τρίτη σκηνή. Στην αυλή, μέρα. Ο Τόμ φοράει τα ρούχα της προηγούμενης σκηνής. Σε απόλυτη αντίθεση με το γύρο περιβάλλον. Έχει βάλει άρωμα. Σε αναγνωρίζω στο πρόσωπο ενός. Σε χάνω σε κάποιο άλλο. Ένας μου γυρνάει την πλάτη του και βλέπω το λαιμό σου. Σαν τα χέρια σου. Η οικογένειά σου, μπροστά μου. Ένα καλάθι περσινά ρούχα στις φετινές εκπτώσεις. Φτηνά. Υφάσματα του κιλούτσαλα κομμένα σαν όσχια. Μια θεία σου να μου μιλάει για μια ξαδέλφη της που σπούδασε κι αυτή στο εξωτερικό. Ένας άλλος Λεβέντης, Μουστακαλής, να μου μιλάει για τη δικιά του. Με το ένα και με το άλλο δεν πρόλαβε να φτιάξει τα μπαλκόνια. Και εγώ να νομίζω πως μου μιλάει για πλαστική. Μία οικογένεια, Μια οικογένεια που είχες καταφέρει να ξεχάσεις. Όσα δεν ήθελες να θυμάσαι, τα έμαθα όλα. Τα είδα όλα. Πόσα δωμάτια έχουν τα σπίτια τους. Ποιος πέρασε πρόσφατα γρήπη και μία-μία. Είδα όλες αυτές τις. Έλα να σου κάτσω, έλα κάτσε να σου δείξω φωτογραφίες. Και η μάνα σου να τρέχει από πηγαδάκι σε πηγαδάκι και να λέει σε όλους φιλαράκια. Φιλαράκια ήταν τα παιδιά, με τον Τόμ δουλεύανε μαζί. Ήταν συνάδελφοι. Οι σοβάδες έτοιμοι να πέσουν. Ακόμα και οι Άγιοι στα εικονίσματα με τα χέρια σταυρωμένα σε παρακαλάνε. Ο καθένας τους ξεχωριστά σε οικετεύει σαν να σου λέει «Λυπήσουμε! Βγάλε με από εδώ μέσα πίσω από ηλεκτρικά καντήλια!» Ένα μόνο λειτουργεί. Τα άλλα έχουν καεί και να ψάλουν, να ψάλουν, να ψάλουν, να ψάλουν χωρίς σταματημό. Τίποτα. Τίποτα από όλα αυτά δεν είναι όπως το ήθελες εσύ, Τίποτα. Οι εύζωνες να σε συνοδεύουν και παντού συνθέσεις από κρίνους και πασχαλιές. Τίποτα. 4 κοράκια ντυμένα στα γκρι, από πάνω σκάτω. Σέρνουν μια κάσα στο τρέιλερ. Ακούγεται μόνο το τρίξιμο. Στην κάσα, εσύ. Εσύ. Εκεί, στην κάσα, Εσύ, σε ένα ξύλινο κουτί. Κι εγώ στον πάγκο. Περιτά τα ντόλτσε και τα καβάνα. Περιτά και... Γνωριζόσασταν καιρό. Πες το κι έτσι. Τον ξέρατε καλά. Πες το κι έτσι. Κρίμα να μην είναι εδώ η γυναίκα του. Θα είχαμε χαρεί τόσο να τη γνωρίσουμε.
Το βασανιστήριο των ψαλμών τέλειωσε. Η μάνα σου σηκώνεται. Στο κέντρο της αίθουσας ένα μικρόφωνο. Η μάνα σου στο κέντρο με το μικρόφωνο. Βουβή. Στρέφεται προς το μέρος μου. Μου απλώνει το χέρι. Τα μάτια του αδελφού σου πετάνε φωτιές. Τα μάτια όλων είναι στραμμένα πάνω μου. Βουβαμάρα. Ο ορισμός του βουβού. Ένας άνθρωπος μπροστά σε ένα μικρόφωνο και να μην έχει λόγια. Περίμεναν όλοι τους να μιλήσουν. Αν μιλούσα όμως θα τα έλεγα όλα, Για μας. Ποιοι ήμασταν, τι είμαστε. Ο ένας για τον άλλον. Ο ένας χωρίς τον άλλον. Ο ένας με τον άλλον. Κάνω στροφή και βγαίνω τρέχοντας από την εκκλησία. Εγώ. Το αγόρι χείρος. Τρέχω. Φεύγω. Γιατί δεν μίλησες, ρε μαλάκα? Γιατί δεν είπες κάτι? Δεν είπαμε θα πεις ένα ωραίο παραμύθι στην κηδεία για να τελειώνουμε? Δεν θα με χτυπήσεις. Γιατί τι το έκανες αυτό, ρε? Γιατί την άφησες έτσι μπροστά σε όλους? Στη μάνα μου, ρε! Στη μάνα μου! Δεν αντέχω αν τη βλέπω άλλο έτσι, ρε. Δεν αντέχω! Ο Κόκορας. Κρασάτος με πέσε βαρύς χθες το βράδυ. Με χάλασε. Μίλα, ρε μαλάκα. Και δεν είπαμε δεν βάζουμε αρώματα εδώ? Είναι μια αντίδραση. Μια απλή αντιδραστική κίνηση. Εγώ να το απαντάω φοβισμένο σαν κανένα από τα 20 του. Τη φωνή σου την ξέρω. Την έχω ξανακούσει παλιότερα μια μέρα στο τηλέφωνο. Τον είχα πάρει για κάτι χαρτιά που χρειαζόμαστε για τα χωράφια μας. Θα έρθει το βράδυ για δείπνο. Μπορώ να του πω κάτι? Σας πειράζει να σας πάρει πίσω αργότερα απόψε? Τα ξημερώματα φεύγουμε ταξίδι. Διακοπές. Στην Πάρο. Αντίπαρο. Αντίπαλο. Ποιος είναι? Παρακαλώ. Λέγεται παρακαλώ. Παρακαλώ. Ποιος είναι παρακαλώ? Παρακαλώ. Κι άλλη μια φορά πιο παλιά. Είχα ρίξει μια ματιά κάτω από το κρεβάτι του. Βρήκα κάτι τετράδια ζωγραφισμένα με άντρες. Και κάτι ποίηματα για άντρες. Και μετά το τηλεφώνημα στο σπίτι σας. Σας πειράζει να σας πάρει πίσω αργότερα απόψε? Πάντα το ήξερα πως μια μέρα θα έρθεις εδώ. Αλλά να ξέρεις, αν δεν βάλεις τα πράγματα στη θέση τους, δεν πρόκειται να φύγεις από εδώ. Στη θέση τους, Θες να κάτσεις, μάνα? Μια τεράστια πλαστική λεκάνη. Ταιριάζει τέλεια με το σκηνικό. Ξέρω ότι με χτύπησε. Τι έπαθες, Τόμ? Σαν να μην σε βλέπω και πολύ καλά. Του κατσεβάρι το βραδινό. Κρίμα. Ήθελα τόσο πολύ να ακούσω ότι είχες ετοιμάσει να μας πεις. Ξέρετε, δεν τα είχα επακριβώς ετοιμάσει. Τα πράγματα είναι κάπως μπερδεμένα. Ήμουν σίγουρη ότι θα ήσουν Θλιβερός, στενάχωρος, καταπραγητικός. συγκινητικός. Στο γραφείο με αποκαλούν Μίστερ Συνώνυμο. Λατρεύω τους συσχετισμούς. Ψάχνω ανάμεσα από τις λέξεις να βρω εκείνες που περιγράφουν μία λέξη χωρίς να κυριολεκτεί. Ετεροσυνωνυμόφιλος. Τα meeting του focus group το εκτιμούν ιδιαίτερα αυτό. Όταν λέμε focus group. Καλά. Μόνο που σκέφτομαι να πρέπει να εξηγήσω σε αυτούς εδώ τι πάει να πει focus group, μάλλον θα μου κάτσει στο στομάχι πιο βαρύ από τον Κόκορα. Ωραία δεν έψαλαν όμως. Πολύ ωραία. Από αυτός ο ανιψιός της παπαδιάς, Αυτός για μέρα θα μας βγει μεγάλο ταλέντο. Θα δεις. Λοιπόν, πάμε. Πάμε, μας περιμένουν. Λυπάμαι που σου κάτσε βαρύ στο στομάχι, Τόμ. Θα περάσει. Ναι.
και περίσσεψε πάλι. Το σχένομαι το Τζατζίκι, το σχένομαι το μισό. Απέσιο χρώμα, ιδιαστικό. Κρύα τα γκούρια, κρύο το γιαούρτι. Κρύα γαμημένα. Πάντα θα μου περισσέψει, πάντα. Και δεν μπαίνει και στην κατάψυξη αυτό. Αγκούρια και γιαούρτι, κατάλαβες. Κρύα, γαμημένα! Ναι, έτσι ακριβώς. Έτσι ακριβώς, άσε με. Θα μην βρίσω κι εγώ μια φορά να ξαλαφρώσει η καρδιά μου με το κακό που ήρθε και μας βρήκε. Φτιάξε αν πες την ωραιότερη σαλάτα του κόσμου. Μπούκωσέ τους όσο τυροπιτάκια θες, όχι στο τέλος θα σου πούνε και φτιάξει περισσότερο τζατζίκι. Αγκούρια και γιαούρτι. Στην οικογένειά μου πάντα έλεγαν ότι φτιάχνουν το ωραιότερο τζατζίκι στον κόσμο. Η μοίρα μου είναι φαίνεται να τα καταφέρω σε πράγματα που μέσα μου απλά μισώ. Μάνα, κάτσε να ξεκουραστείς λίγο πια. Γιατί άμα κάτσω θα με πονάει λιγότερο, έπρεπε να ήταν και αυτή εδώ. Δεν έχει καρδιά αυτή, μάνα. Μια άκαρδη είναι. Σωστά, φίλε. Ναι, σωστά. Μια άκαρδη. Οι τρίνικοι που έβγαζαν το φέρετρο. Είδα ένα παλιό πάπουτσο πεσμένο πάνω στο μαρμάρινο σκαλοπάτι της εκκλησίας. Κατάλαβες. Ένα παπούτσι πεταμένο πάνω στο μάρμαρο. Και άρχισα τώρα εγώ να σκέφτομαι. Το πατάει ο πρώτος κουβαλητής, γλιστράει. Μετά γλιστράει και ο δεύτερος πάει και ο τρίτος μαζί και το φέρετρο. Γυρίζει ανάποδα. Βάζω τις φωνές, φωνάζω σαν τρελή. Όλοι φωνάζουν για όνομα του Θεού. Σε καμιά λειτουργία δεν έχουν ακουστεί τα ονόματα τόσων Αγίων την ίδια στιγμή. Δύο από αυτούς προσπαθούν να ξαναπιάσουν το φέρετρο να το φέρουν στα ίσα, τίποτα. Γυρίζει ανάποδα. Ανοίγει το καπάκι. Και πάλι τίποτα. Τίποτα. Άδειο, δεν έχει τίποτα μέσα. Και εγώ να λέω και να ξαναλέω. Πού είναι το κορμάκι του παιδιού μου, πού? Ήταν νεκρός 3 μέρες. Και είχαν μαζευτεί γύρω από τον τάφο του και τον έκλαιγαν. Ο τάφος όμως ήταν άδειος. Αναστήθηκε από τους νεκρούς και οι δικοί του πια δεν τον αναγνώριζαν. Μας το είπε και ο παπάς στην εκκλησία πριν μας το είπε. Ήμαρτον, ρε μάνα πια. Ήμαρτον! Χαίρομαι που είσαι εδώ, παιδί μου. Ρετό. Δεν της το λέμε τώρα, ρε. Ότι μόλις μας πήρε τηλέφωνο η λεγάμενη. Ποια? Τηλέφωνο ποιος πήρε? Πες της. Τώρα. Ναι. Μόλις επέστρεψα στο σπίτι, χτυπούσα το τηλέφωνο και το σήκωσα. Και ποιος ήταν? Αυτή. Ποια αυτή? Η Έλενα. Είδες, ρε μάνα. Είδα. Και τι είπε? Δεν μπορώ να απαντάω εγώ για σένα, ρε μικρέ. Εσύ το σήκωσες. Μίλα τώρα. Δεν άκουσα τι λέγανε, μάνα. Το κλείσε μόλις μπήκα. Εγώ μόλις είχα γυρίσει σπίτι από την εκκλησία. Ο Τόμ θα μας πει τι είπε. Σωστά, φίλε. Α? Είπε... Έλα, Τόμ. Καλημέρα. Η Έλενα είμαι. Στο είπε στα ελληνικά. Όχι βέβαια. Μου είπε... Hi, Tom. Ich bin Elena. Gut, dass ich dich spreche. Έτσι. Είπα και εγώ. Στα ξένα το είπε. Πάψε βρε Φράγκο, πια μαν! Heute stirbt ein Teil von mir. Ένα κομμάτι του εαυτού μου πεθαίνει σήμερα. Et je n'arrive pas au pleurer. Και δεν μπορώ να κλάψω. Δεν γνωρίζω τις σωστές λέξεις για το πένθος. Leere, Wut, Einsamkeit. Νιώθω το κενό. Οργή. Μόνο οργή. Πες τους σε παρακαλώ ότι πολύ θα ήθελα να τους είχα γνωρίσει. Εκείνος δεν το ήθελε. Πάντα επέμενε ότι ο έρωτας είναι κάτι το προσωπικό. Ότι αφορά μόνο εμάς τους δύο, ούτε τους φίλους, ούτε την οικογένεια.
Επίσης, πες στους Τόμ πως αυτός ήταν ο πρώτος. Ο πρώτος με τον οποίο κάτι τέτοιο θα μπορούσε να συμβεί πραγματικά. Πες ότι αγαπούσε το πρόσωπό μου όταν χαμογελούσα. Λάτρευε το γέλιο μου και κάνει τα πάντα για να γελάω ξανά και ξανά. Πες του για τα μπράτσα του. Τα μπράτσα του που όταν με αγκάλιαζαν με φυλάκιζαν. Με κλείναν μέσα τους και μου χάριζαν την ελευθερία ξανά και ξανά. Επίσης, πες του Τόμ πως κάποιες μέρες, απλά και μόνο από τον τρόπο που περπατούσε, καταλάβαινε ότι θα ακολουθούσε πολύ σκληρό γαμίσι. Και μετά το κλείσε, έτσι. Γαμίσι! Σαν κτίνος ανάποδα. Και μετά το κλείσε. Τίνο ή και ως έλεγε τεστ! Πες τους πως τον μισώ. Γιατί με άφησε. Με εγκατέλειψε. Είχε αργήσει λίγο και... Τι έγινε. Έτρεχε να προλάβει το καθαριστήριο να πάρει το σακάκι του. Και ναι, ρε γαμώτο, θα αργούσε λίγο. Ήταν λόγος αυτός για να τρέχει σαν τρελός. Άκουσα το ασθενοφόρο σε απόσταση 2 δρόμων από το γραφείο. Το τηλέφωνο να χτυπά. Στόματα σε κοντινά πλάνα να ψιθυρίσουν το όνομά του, ο χρόνος να σταματάει. Το ατύχημα γίνεται στην κεντρική λεωφόρο στη Μεγάλη Διασταύρωση. Τρέχω να κατέβω τις σκάλες να φτάσω στην κεντρική λεωφόρο στη Μεγάλη Διασταύρωση. Ένα ασθενοφόρο χάνεται στο βάθος του δρόμου. Και στο δρόμο μένει μόνο ένα μαύρο ζικ. Ζακ. Αυτό έμεινε. Σαν μια υπογραφή κάτω από μια συμφωνία με τον Χάρο. Η μυρωδιά της βενζίνης και παντού κομματάκια ενός σπασμένου καθρέφτη. Σαν γκλίτερ, παντού. Η μηχανή του, ένα σκισμένο σακάκι, ένα σκασμένο κράνος και αίμα. Αίμα παντού. Και μετά το κλείσε, έτσι. Ακριβώς έτσι. Μετά το κλείσε. Σαν να ήταν τώρα εδώ μαζί μας ο Φάκης. Σε ευχαριστώ πολύ, παιδί μου. Ένα τηλεφώνημα ήταν, μάνα. Τίποτα άλλο. Έπρεπε να ήταν εδώ μαζί μας σήμερα, έπρεπε να μας τα πει η ίδια όλα αυτά. Για το άγριο καβάλι μας στην εκκλησία, ρε μάνα. Έτσι τουλάχιστον κάποιος να είχε πει κάτι. Λοιπόν, παιδιά, με το σημερινό και όλα αυτά μην ξεχάσουμε και το άσπασμα. Το Μάρκο Φράγκος θα σου δείξει πως αρμέγουν. Τι θα κάνει ο Φράγκος? Πάω να του βρω κανένα ρούχο να γίνει σωστά η δουλειά. Έτσι δεν μπαίνει στο στάβλο μου. Δώσ' του τίποτα από τα παλιά ρούχα του αδερφού σου. Ο Φράγκος θα σου δείξει πως αρμέγουν τον. Τέταρτη σκηνή. Στο χωράφι. Απόγευμα, την ώρα της δύσης, ήλιο βασίλεμα. Ο Τόμ φοράει τα παλιά ρούχα εργασίας του πεθαμένου εραστή του. Στο βάθος γαυγίζει ένας σκύλος
Απειλητικά. Τα ρούχα σου. Πάντα μου ήτανε μεγάλα. Εντάξει, για vintage δεν περνάνε. Και για Paul Smith με τίποτα. Οι τρύπες στη ζώνη σου δεν φτάσανε για μένα. Γυμναστήριο, personal trainer, και ένα shaker με πρωτεΐνη. Έδεσα το παντελόνι με ένα σκηνή για να μην μου πέφτει. Ποιος ξέρει, ίσως δημιουργήσω νέο trend. Έχουμε μέλλον μπροστά μας. Τα καλύτερα σχολεία τελείωσε για να τσαλαβουτάω τώρα στα σκατά. Με εντυπωσίασες πριν. Δεν είχα και πολλές επιλογές, Με ανάγκασες να πω ψέματα. Εννοώ με τα γελάδια. Είσαι καλός με τα ζώα, σε είδα. Καθώς και τα χάιδευες. Ναι. Δεν είχα ιδέα πόσες τεχνικές υπάρχουν. Στο άρμευμα εννοώ, Πρόοδος παντού. Τώρα ακόμα και με λέξεις γίνεται δουλειά. Πολύ πιο εύκολα, πιο γρήγορα, πιο καθαρά. Το μηχάνημα τα κάνει όλα, εσύ αράζεις. Εσύ πατάς το κουμπί, αυτό αρπάζει το βυζί. Το κουμπί τα κάνει όλα. Μόνο του βρίσκει τη σωστή θέση. Το αρπάζει. Το αρμέγει κανονικά, σταγόνα δεν αφήνει. Εντυπωσιακό, Ναι. Εντυπωσιακό. Ακούς τα σκυλιά. Αυτό σημαίνει ότι ζυγώνουν οι λύκοι. Είναι ολόκληρη αγέλη. Όταν μας φέραν τους τουρίστες για τον αγροτουρισμό, στην αρχή έρχονταν άπειροι Κινέζοι. Έρχονταν από την άλλη άκρη του κόσμου για να βγάλουν φωτογραφία εδώ τα μέρη μας. Κάτι θα πρέπει να τους άρεσε εδώ, Αν θες τη γνώμη μου είναι τα καλαμπόκια. Φυτεύουν καλαμπόκια στα χωράφια. Κάναμε τα χωράφια μας βάλτους για να φυτεύουν οι άλλοι καλαμπόκια, κατάλαβες. Έχεις δει πόσα χωριά εδώ γύρω είναι εγκατελειμμένα. Αλήθεια. Δεν έχει μείνει κανένας από τους παλιούς στα γύρω χωριά. Έχουν φύγει όλοι. Τι να μείνει να κάνει κανείς εδώ. Μια φορά είχαν έρθει κάτι Κινέζοι στο χωριό μας. Μια παρέα ήταν. Τους πήρα και τους πήγα στο Μαντρί. Ήθελαν σώνει και καλά να δουν τους λύκους. Τους είχα πει ότι μαζεύονται εκεί και τρώνε τα σαπισμένα πτώματα. Και όντως, τους πετύχαμε εκεί μες στις βρωμιές να σε απειλούν με μάτι άγριος, άλλοι σασμένοι. Κάνε να πλησιάσεις το φαΐ μου, τι θα δεις. Ένας λίγο πιο εκεί έπαιζε με ένα λαγουδάκι ζωντανό ακόμα. Το χτυπούσε συνέχεια, προσπαθούσε αυτό να ξεφύγει, να γλιτώσει. Να ζήσει. Το κούρασε όσο μπορούσε. Μετά το άφησε για λίγο. Μόνο για λίγο. Μέχρι να το πιάσει ξανά, να το παίξει ξανά. Μέχρι να τα αποτελειώσει. Και δεν σου μιλάει κανείς εδώ. Γιατί. Ακόμα και χθες στην κηδεία. Κανένας δεν σου μίλησε. Δεκάρα δεν δίνω. Έτσι κι αλλιώς. Κανείς δεν νοιάζεται πραγματικά για το πώς είμαι εγώ. Δεν μου λες. Έχεις γνωρίσει κανέναν. Κανέναν τι. Κινέζο ρε μαλάκα, τι ρωτάς. Έχω κάνει μεταπτυχιακό στη Σανγκάη. Στο κέντρο ανάπτυξης τεχνών. Μπράβο ρε μικρέ. Με έφτιαξες πριν. Το είπα. Λατρεύω τα ζώα. Όχι, για την Ελένη λέω. Σοβαρολογείς. Γούσταρα αυτό που έκανες. Δεν είναι όμως έτσι. Η μάνα μου είναι ευχαριστημένη. Δεν είναι έτσι. Είχα δώσει το λόγο μου στον αδερφό μου να μην πω τίποτα στη μάνα μας για το μικρό του μυστικό. Αλλά του είπα, θα πρέπει να μου βρεις μια φωτογραφία με μια γκόμενα, Μια οποιαδήποτε γκόμενα, αρκεί να είναι όμορφη. Της δώσαμε και όνομα. Ελένη. Σάρα ήταν το πραγματικό της όνομα.
Μια συνάδελφός του από τη δουλειά. Η Σάρα. Ναι, η Σάρα. Η στυλίστρια. Που δουλεύει στα γυρίσματα, Στο στούντιο για τα γυρίσματα. Τη φωτογραφία την έχει αγκαλιά. Το σαράκι. Τη γλωσσοκοπάνα, την αλκοολικιά. Που το κλείνει μόνο όταν είναι τραβήξει καμιά γραμμή. Στη φωτογραφία είναι πάνω στη μηχανή. Αυτή φοράει ροζ κράνος. Στο τέλος της βάρδιας τα παίρνει όλα με τη γλώσσα. Άρεσε στη μάνα μας. Μεθυσμένη να τη δει, Το βλέμμα της θολώνει και κοιτάζει σαν αγελάδα. Ας έπουσε κάθε λέξη θα προσθέσει 2, 3 σύλλαβες παραπάνω. Μιλάει αγγλικά σαν Γερμανίδα λόγα. Και τώρα αποφάσισε να μάθει και ελληνικά. Αυτή του το όνομά της δεν μπορούσε να προφέρει κανονικά. Το μόνο πράγμα που ξέρει να κάνει να βγάζει φωτοτυπίες. Ο θηλυκός Σουμάχερ του φωτοτυπικού. Και τα βρίσκει όλα καλλιτεχνικά. Αισθητικό κριτήριο 0. Εξαιτίας της μανίας να φωτοτυπεί τα πάντα έχουν καταστραφεί ολόκληρα δάση παγκοσμίως. Η Σάρα, η στυλίστρια. Εδώ γελάμε, φίλε. Εδώ φιλούνται, φίλε. Μα τι το ήθελα να μείνω τόσο ρε γαμώτα. Τι ιδέα. Μια ιδέα. Θα φύγω. Τέλος, φτάνει. Μια και καλή. Πού πας? Να τα πω όλα στη μάνα σου και να φύγω. Δεν θα πεις τίποτα στη μάνα μου. Άσε με να φύγω. Δεν γουστάρεις την παρέα μου? Ναι. Τη γουστάρω. Μια χαρά. Σαν υπνοτισμένο λαγουδάκι τη γουστάρω. Και μόνο που σηκώνει το χέρι του για να αξίσει την πλάτη του, εγώ τρομάζω. Είμαι έτοιμος να τη φάω στο σβέρκο, στην κοιλιά, όπου βρει. Τη νιώθω τη γροθιά του. Να σακατεύει πάλι το στομάχι μου. Λοιπόν, δίπλα από την εκκλησία πήρε το μάτι μου ένα βενζινάδικο. Παραβάλω βενζίνη και να φύγω από εδώ. Μια και καλή για πάντα. Τώρα, που μόλις αρχίσαμε να τα βρίσκουμε δύο. Ναι, τα βρήκαμε. Ψάξαμε και τα βρήκαμε, Ίσως ψάξαμε λίγο παραπάνω, τι να πω. Μου αρέσει η παρέα σου. Δεν σου φτάνει αυτό για απάντηση. Γουστάρω, όπως λες κι εσύ, Γουστάρω τα χωράφια και τα καλαμπόκια. Γουστάρω τους λύκους που σκίζουν σαπισμένα κρέατα. Και συμφωνώ απόλυτα, Κινέζοι, με μικρούτσικα ματάκια σαν κουμπότρυπες. Και μια ηλίθια αλκοολικιά για νύφη. Τι κάνεις κύριε μαλάκα, Αυτός είναι ο τρόπος σου για να δεθούμε. Μια ηλίθια φάρσα είναι όλο αυτό. Μ' ακούς? Ηλίθια. Ηλίθια, ηλίθια. Ακούς? Ναι, ναι ρε γαμώτο, το ακούω το κοπρόσκυλο. Ώρα για τάισμα. Τάισμα στις 5, μα δεν είναι καν η ώρα για απεριτίφ. Πέμπτη σκηνή. Είναι βράδυ στην αυλή. Κάνει πολύ ζέστη. Η αγαθή σιδερώνει σε πόνια καία, αντρικά εσώρουχα. Ο Φράγκος παίζει με το κινητό του.
Αχ, μπορεί να μην πεινάει ρε μάνα. Τι θα πει δεν πεινάει, έχει μείνει νηστικός όλη μέρα. Τόμ! Για πες μες τώρα εσύ. Αυτό με τις γάζες στα χέρια του, πώς το εξηγείς? Τον πήγα στο γιατρό. Στο γιατρό. Μάλιστα. Γιατί? Χτύπησε. Ναι, πώς? Στη δουλειά ρε μάνα, στο στάβλο. Και στα δυο χέρια τόση ατυχία. Είχε να σηκώσει κάτι, ξέρω εγώ, τι με ρωτάς. Θες να φύγει αυτό, θες να φύγει. Με τα χέρια της ακατεμένα δεν έχει να πάει πουθενά. Και να ήθελε δηλαδή, πώς θα πιάσει το τιμόνι, μου λες. Θα τον πάω εγώ ρε μάνα, αν θες. Σπίτι του. Δεν μίλησε κανείς για σένα, Φράγκο. Μικρός. Έχει ταλέντο στο άρμεγμα. Αν το ξέρω εγώ, αυτό το έχεις ή δεν το έχεις. Ξέρεις, χθες βράδυ όταν άνοιξα μια στιγμή έτσι την πόρτα του δωματίου σας και έριξα μια ματιά. Και χάζευα τα δυο κεφαλάκια σας ήσυχα στα μαξιλάρια. Σαν να μην πέρασε μια μέρα που σας είχα μικρά εσένα και τον άλλο. Χάρηκες μάνα. Έλα, βρε αγόρι μου. Πολύ ασχολείται με τα μαλλιά του. Όλη μέρα στον καθρέφτη, να μάν. Τον έπιασα να βλέπει μέχρι και τον κόρτο από πότου στον καθρέφτη. Εσύ το κάνεις αυτό. Τι λέω ρε μάνα. Το δικό μου τον καμαρώνει όλο το χωριό. Τους ακούω να μιλάνε. Σαν να είναι η πρώτη φορά που τους ακούω να μιλάνε πραγματικά. Αυτό το σπίτι θα πρέπει να είναι γεμάτο κόσμο. Έτσι όπως είναι στις ταινίες, όταν πεθαίνει κάποιος που τον αγαπούν πραγματικά. Γεμάτο κόσμο θα έπρεπε να είναι. Που καπνίζουν και κινούνται μαλακά, σαν σε αργή κίνηση. Κόσμο που ψιθυρίζει γύρω σου. Ώσπου κάποιος ανάμεσά τους ξαφνικά ξεσπάει ξαφνικά σε δυνατά γέλια και μετά λένε «Απ' την κούραση είναι, τίποτα άλλο». Απ' την κούραση είναι τίποτα άλλο. Τόμ! Ωραία μάνα. Έλα να φας, δεν μπορείς να μείνεις παιδί μου νηστικός όλη μέρα. Ποτέ δεν χτυπάει εδώ πέρα το τηλέφωνο. Και η τηλεόραση παίζει από το πρωί ως το βράδυ. Ο μόνος άνθρωπος που επισκέπτεται αυτό το σπίτι είναι αυτός ο μπάρμπας που έρχεται κάθε μέρα εδώ πέρα για το γάλα. Τα πουκάμισά του είναι κολαριστά και λεπτά σαν τσιγαρόχαρτο. Τα παντελόνια του λινά, που λέει νοικοκύρης. Και όλα διπλωμένα τέλεια. Προφανώς άνοιξε τη βαλίτσα μου. Λες και έχει έρθει γαμπρός για γάμο. Ένα είναι τα ρούχα, Και ποτέ δύο παντελόνια στην ίδια κρεμάστρα. Βάζει κρέμα στα χέρια του. Του κλέψε λίγο. Σιγά τώρα, το ζητάει, που μου σκοπολάει. Είναι καλός εργάτης ο μικρός. Μπράβο. Χαϊδεύει τα γελάδια. Άντε, να χαρίσεις κι εσύ λίγη παρέα, αγόρι μου. Καλό θα σου κάνει. Μ' αρέσει η μοναξιά μάνα. Έχω συνηθίσει. Κοίτα, Φράγκο, αν θες να φύγεις... Κόφτω, μάνα. Τα οικονομικά μας... Είπα κόφτω. Δεν βγαίνουμε να πάρουμε το καινούριο μηχάνημα, το λέιζερ. Θα κάνουμε υπομονή. Καλά, κάποια στιγμή θα αναγκαστούμε να πουλήσουμε. Δεν στο έχω πει ρε μάνα. Δεν τα παρατάω τόσο εύκολα εγώ. Θα μείνω εδώ μαζί σου για πάντα. Τώρα, μάλλον θα έπρεπε να σε αγκαλιάσω, αγόρι μου, αλλά δεν μου βγαίνει. Δεν μπορώ. Τότε σώπα καλύτερα. Τι θέλεις να σου ετοιμάσω να φας, αγόρι μου? Θα πρότεινα αν σας είναι εύκολο να αποφεύγαμε λίγο τα βαριά, και τους κόκορες. Ό,τι θες, ό,τι θες. Έχω μια ωραιότατη πριτζόλα στην κατάψυξη. Παχιά, τόση, να. Αν δεν δουν τα μάτια μου τις πληγές του, δεν θα πιστέψω. Και αν δεν ακουμπήσουν τα χέρια μου τους τύπους, πάλι δεν θα πιστέψω. Ευλογημένοι αυτοί που δεν ζητούν να δουν και όμως τολμούν να πιστέψουν. Ήμαρτον, μανά. Ήμαρτον.
Δεν πάτε μια βόλτα στο χωριό οι δυο σας, να δείτε και λίγο κόσμο στην πλατεία, ποτάκι και παρέα. Ή μάλλον όχι, πήγαινε καλύτερα μια βόλτα στην επαρχιακή. Εκεί που περνάει σαν ευθεία το δασάκι με το κυπαρίσι. Μια φορά με βγάλαν έξω τα όρια μου. Τρέχαμε με 160 στην επαρχιακή. Οι γραμμές στην άσφαλτο χαθήκανε. Μια γραμμή έβλεπα μόνο. Σαν τώρα το θυμάμαι. Πω τόσο πολύ τρέχαμε, σαν τους τρελούς. Σ' άρεσε, μάνα? Το χάρω με τα μάτια μου, είδα όλοι. Τι θα πει, μ' άρεσε. Άντε τι σου, μανά. Θα βγούμε. Απόψε θα το πάμε με 200. Δεν έχει φάει ακόμα ο Τομάκος. Ο Τομάκος. Βρε τον Τομάκο. Στο καμαρώνει στην κολάρα στον καθρέφτη, ρε παλιόπιστα. Φράγκο! Σου! Ξεκολιάρα, έτσι θα σε λέω από εδώ και πέρα. Αντράκησε τελικά. Μπράβο ρε ξεκολιάρα. Ακόμη όχι μες στο σπίτι μου. Άντρα. Κάντε ό,τι θέλετε, παιδιά, αλλά όχι στο σπίτι μου μέσα. Άντε! Δες τον μάνα. Δες τον πόσο μορφαίνεται να διεύει. Με έδεσαι ρε καριόλι σαν το σκυλί. Και με έστελνες από πίσω σου για 2 χιλιόμετρα. Πες συγγνώμη τώρα. Πες συγγνώμη τώρα. Με δάγκωσε το πουστράκι. Το ποιο? Λέμε τώρα ρε μάνα. Λευκά δόντια πάνω σε σαπισμένη σάρκα, μαλάκα. Τον είδες μάνα? Τον είδες? Μιλάω με παιδιά που λένε βρωμόλογα. Έλα εδώ εσύ, σου ξεπάγω σε κοντόσουπα. Ναι, ωραία. Πάνω στον κόκορα και η κοντόσουπα, Με βουτυράκι. Ναι, το βουτυράκι μας έλειπε. Τάισέ τον, Φραγκό. Τι λένε μάνα, πας καλά, με τίποτα. Φρόνημα! Δεν τον βλέπεις πως είναι, πώς θα πιάσει το κουτάλι το παιδί. Για πες μου περισσότερα για εκείνη. Εύκολα την έριξε. Έριχνε κόσμο και κοσμάκι αυτός. Δεν του ήταν δύσκολο. Ακούς, Φράγκο, ακούς. Ήταν εύκολη για αυτόν, τα ακούς. Όλα τα ακούω μάνα, όλα. Ένα κτίνος με σπάνια ευαισθησία στην ποίηση. Αυτό ήταν. Κτίνος, ευαίσθητος στην ποίηση. Αχ, τα ακούς, βρε. Να μαθαίνεις από τα αγόρι μας εδώ. Είσαι σίγουρη ότι το θες αυτά? Μα αυτά αρέσουν στις γυναίκες. Ο άντρας να τα λέει ωραία. Εγώ από ό,τι ξέρω, τρελαινόταν για μακαρόνια. Με πολύ μπεσαμέλ. Ναι. Σπαγκέτι, τορτελίνι, ραβιόλια, Και τα χοντρά. Για το παστίτσιο. Θέλει κανένα μαλακά να σας πω. Με μπόλικη σαλτσούλα από πάνω, Σ' αρέσουν και σένα? Και εμένα τι. Και εμένα μου αρέσει το μακαρόνια, ναι. Άλλο θέμα έχουμε? Όχι, αν έχουμε να το λύσουμε. Δεν μπορεί να μην υπάρχει στη ζωή σου και σένα κάποιο πρόσωπο, Από τότε που έχεις έρθει δεν μας έχεις μιλήσει για κανέναν, για καμία. Εδώ και τώρα, Εγώ. Δεν ξέρω. Εγώ με ένα τίποτα. Να μιλήσω για μένα. Και τι να σας πω για μένα, Τι να πω. Εδώ και τώρα, εγώ με ένα τίποτα. Να μιλήσω για μένα. Και θες να μιλάω σαν γι' αυτό. Άσε ματρεμάνε. Πιο σιγά κάβλα μου, Πιο σιγά. Και τώρα βγάλε το μπλουζάκι. Βγάλε το. Τα χέρια ψηλά, βλέπω τις μασχάλες σου. Κατέβασε το ένα και χάιδεψε την κοιλιά σου. Σιγά σιγά. Πιο χαμηλά, Καλέ, τι είναι αυτά που μας λέει τώρα? Δεν ξέρω εγώ ρε μάνα. Το χέρι στην κοιλιά. Εμείς δεν ξέραμε καλά που ήταν το σπίτι του και αυτού του μιλάει και για τέτοια. Πες το στο κρεβάτι. Τώρα δεν μας πεις και λεπτομέρειες! Γλύψε μου τον μπούτσο. Μια τσούλα ρε μάνα. Η Ελένη μας. Μια από τις πολλές, σωστά φίλε. Ναι. Μια από τις πολλές, παιδί μου. Αυτό τίποτα άλλο. Ναι. Μια τσουλάρα από τις λίγες, Τσούλα! Από τις λίγες. Γιατί δεν βγαίνω ρε γάμο το. Γιατί κάθομαι εδώ και λέω απλά καλημέρα, καλησπέρα και δεν λέω βοήθεια.
Βοηθήστε με να ξεφύγω από εδώ μέσα. Και δεν πάω απλά να της πω. Και είναι τόσο απλό. Αγαπούσα το γιο σου και ο γιος σου αγαπούσε εμένα. Αχ, επιτέλους γελάσαμε και λίγο. Τι λες ρε μάνα, να σε βγάλω μια βόλτα. Καληνύχτα, Φράγκο. Καληνύχτα ρε μάνα. Καληνύχτα, αγόρι μου. Καληνύχτα. Και Φράγκο, δεν η μπριζόλα του παιδιού να είναι καλοψημένη. Μην τη βγάλεις πάλι ομή και μες στο αίμα. Τι. Αν δεν τελειώσω εγώ τις δουλειές της, θα κουραστεί κι άλλο μετά. Όσο μπορώ τη βοηθάω. Ας είναι και κρυφά. Της κάνει καλό που είσαι εδώ μαζί μας. Δεν το νομίζω. Ξέρεις πόσο καιρό έχει να γελάσει έτσι. Δεν μου λες. Είπες τίποτα στο γιατρό, τι σου έκανα. Του είπα μόνο ότι με έφερες εσύ. Τίποτα παραπάνω. Γι' αυτό δεν ρώτησε και παραπέρα. Με παρακάλεσε να σας μεταφέρω τα θερμά του συλληπιτήρια. Τι το ήθελα και σε πήγα στο αγροτικό εδώ. Δεν μου το ξανά πάω ένα χωριό παράπερα ρε πούστη μου. Μπαμπά, για πες. Υπάρχει αυτό πραγματικά. Ένα χωριό παραπέρα από εδώ. Πώς και δεν με έχεις ρωτήσει, γιατί δεν έχω παντρευτεί ακόμα στην ηλικία μου. Έχω ό,τι θέλει μια γυναίκα. Εργατικός είμαι. Άσχημος δεν είμαι. Ξέρω πολύ καλά πως με γουστάρεις. Αν πω ναι, θα φάω φούσκο. Αν πω όχι, πάλι θα το φάω, Ο αδερφός μου δεν σου μίλησε ποτέ για εκείνο το αγόρι τότε στο μπαρ. Για ποιο αγόρι? Το αγόρι που ξέσκισα. Τον έσκισα. Το διέλυσα. Έτσι λέγανε ότι έκανα. Και αυτό μαλάκα θα κάνει. Στο δικαστήριο δεν με πήγανε ποτέ. Όλα λύθηκαν καταρχάς με χρήμα. Και καλύφθηκαν με τη σιωπή. Ήμουν 16, αυτό στα 14. Φορούσε άσπρο τζιν και πολύχρωμο μπλουζάκι. Έβαλα τα χέρια μου στο στόμα του και τα τράβηξα. Τα τράβηξα μέχρι να σκιστεί. Τότε δεν λέγανε τον τραυμάτισε, τον χτύπησε και τέτοια. Έλεγαν τον έσκησε. Η μάνα μου έκλαιγε. Ο πατέρας μου δεν είπε λέξη και το δικαστήριο δεν έγινε ποτέ. Μη σου πω ήταν χειρότερο αυτό. Από τότε δεν σταμάτησε όλο το χωριό να μιλάει για μας. Κάθε τόσο κι άλλη μια ιστορία. Κάθε μέρα μη σου πω. Σε όλη τη γαμημένη περιοχή. Λένε πως αυτός έφυγε. Του κάναν πλαστική, έβαλε άλλο στόμα, ψεύτικη μύτη και έφυγε για πάντα από εδώ. Δεν άντεξε να είναι το τέρας του χωριού. Το τέρας με το σκισμένο πρόσωπο και την ψεύτικη μύτη. Όλες οι γκόμενες της περιοχής όταν με βλέπουν με φοβούνται. Ποια μάνα ρε θα αφήσει την κόρη της να βγει με ένα σκίστη, έναν άγριο έτοιμο να σκίσει πρόσωπα. Τότε μόλις είχαμε αρχίσει να βγαίνουμε. Είχα γνωρίσει και μία. Πολύ όμορφη αυτή. Της είχα πάρει και δώρο ένα μπλουζάκι μεταξωτό. Μου είπαν ότι ήταν γνήσιο. Ο αδερφός μου επέμενε να βγούμε, πας και γνωρίσω καμιά γκόμενα. Ένα βράδυ βγήκαμε, πήγαμε στο μπαράκι στην πλατεία. Στα μέρη μας από τα 12 άρχιζες να βγαίνεις. Όλοι εκεί πάνε. Δεν έχει πουθενά άλλο να πάει. Και έρχεται αυτός ο τύπος. Με το άσπρο τζιν και το πολύχρωμο μπλουζάκι και το πιο ανώμαλο βλέμμα που έχω δει σε άνθρωπο. Και μου λέει, θέλω να σου πω 2 λόγια για τον αδερφό σου. Ευαίσθητο θεματάκι. Ο αδερφός μου καθόταν και κοίταζε αμήχανα, περίμενε να δει τι θα γίνει.
Έβαλα τον τύπο να το πει ξανά. Αργά. Για τον αδερφό σου, ευαίσθητο θεματάκι. Και τότε κατάλαβα τι πήγαινε να πει. Ήξερα για τα περιοδικά και τα τετράδια κάτω από το κρεβάτι. Αυτός ο πούστης πώς το ξέρε! Άρα το ξέραν κι άλλοι. Δηλαδή αφήσανε να γελάει μαζί μας όλο το χωριό. Είμαστε μικρή κοινωνία εδώ. Ό,τι γίνει θα το βγάλουν βούκινο. Για τον αδερφό σου ευαίσθητο θεματάκι. Έπεσε ο ουρανός στο κεφάλι μου, δεν θυμάμαι και πολλά. Το μόνο που θυμάμαι είναι τα χέρια μου στο στόμα του, ένα ουρλιαχτό να βγαίνει από το λαρίκι του και κόκαλα να σπάνε. Από τότε έχω να βγω από το σπίτι. Με είδε ο αδερφός μου όταν το έκανε. Αλλά δεν ήθελα να δώσω λογαριασμό σε αυτόν πώς και γιατί. Ντρεπότανε για μένα. Το μόνο που ήθελε ήταν να φύγει από εδώ. Χτυπιόμασταν συνέχεια, τσακωνόμασταν. Μια μέρα τον κρέμαζα ανάποδα πάνω από τα πτώματα στο σφαγείο. Κι όμως, κατάφερε και έφυγε. Η μάνα μου το στέλνει στο νοσοκομείο. Θα πρέπει να σου κάνει. Αν δεν βάλει και το άρωμά σου, δεν με πειράζει. Άρεσε στη μάνα μου. Το άρωμά σου λέω. Θέλω να την βλέπω να γελάει, έχει περάσει πολλά. Κοίτα, δεν ξέρω τι λόγια πρέπει να πω, αν πρέπει να παρακαλέσω κάποιον να μην φύγει. Δεν το έχω με τα λόγια. Μείνε. Ce soir, nous sommes septembre et j'ai fermé ma chambre. Le soleil n'y entrera plus. Tu ne m'aimes plus. Comme une dédicace dans le ciel. Je t'aimais tant de laine. Il faut se quitter. Les avions partiront sans nous. Je ne sais plus t'aimer, Hélène. C'était l'amour sans amitié. Il va falloir changer de mémoire. Je ne t'écrirai plus, Hélène. L'histoire n'est plus à suivre. Et j'ai fermé le livre. Le soleil n'y entrera plus. Tu ne m'aimes
έκτη σκηνή. Back from the man tree. Απίστευτο. Απίστευτο. Ξεγεννήσαμε. Ξεγεννήσαμε ένα μοσχαράκι, δώσαμε ζωή. Ζωή σε ένα πλάσμα. Τι εμπειρία, Θεέ μου. Θέλω να τρέξω στα χωράφια, να φωνάξω, να μ' ακούσουν όλοι, χάρισα ζωή. Εγώ, ζωή σε ένα πλάσμα. Το ακούτε, βρε κουφάλες. Κοπρόσκυλα, χάρισα ζωή. Καλά. Εγώ πολλά δεν μπόρεσα να κάνω με τα χέρια μου έτσι σαν κατεμένα. Αλλά έβλεπα τον Φράγκο. Αυτός έκανε τη χοντρή δουλειά. Φόρεσε κάτι πλαστικά γάντια και έχωσε όλο το χέρι του μέσα στην αγελάδα. Φοβερό, όλο μέχρι τον ώμο. Για να φτάσει μέχρι τη μήτρα της και να πιάσει τα ποδαράκια του μικρού. Μετά τα έβεσε με ένα σκοινί και μετά άρχισε να το τραβάει μαλακά. Τραβούσε, άφηνε και ξανατραβούσε για μία ώρα περίπου. Σε κάθε τίναγμα της αγελάδας ο Φράγκος τραβούσε με δύναμη. Και εγώ να φωνάζω από χαρά και γεμάτος ενθουσιασμό. Μέχρι που βγήκε το κεφαλάκι του μικρού. Ούρλιαζα από χαρά. Μετά ο Φράγκος μου πήρε να τον βουλώσω και συνέχισε τον τοκετό. Και έτσι βγήκε όλο. Φλουπ. Σχεδόν με τη μία. Το μοσχαράκι έπεσε μπροστά στα πόδια μου και έσπασε το ποδαράκι. Αρκετά άγρια το υποδέχτηκε η ζωή. Μετά η μάνα του έγλειψε τον πλακούντα από χάμο και το μικρό ήπιε το, έτσι το λένε, το πρωτόγαλα, το μάθημα της ημέρας. Ο Φράγκος μου το έμαθε και επέμεινε στη λέξη, το πρωτόγαλα. Και μετά η μάνα σου έβγαλε μια τυρόπιτα από τον καταψύκτη. Γουστάρο. Θα τη βγάλουμε ξεκολιάρα. Υπέροχο. Γουστάρο. Σου ζητάω συγγνώμη πραγματικά. Και εγώ δεν ξέρω τι μου συμβαίνει, δεν μπορώ να το ελέγξω. Συγγνώμη, Να σου πω, ρε φίλε. Τι ρόλο παίζει το σπέρμα σου? Ορίστε. Το σπέρμα σου λέω. Έχει κανένα νόημα? Παίζει κανένα ρόλο? Εντάξει. Μάλλον μόλις αλλάξαμε θέμα, Και τι νόημα έχει η ζωή σου αν δεν χαρίσεις κι εσύ ζωή? Για μια στιγμή, για στάσου. Αυτό σκεφτόμουν πριν. Μετά από σένα δεν έρχεται τίποτα. Άρα το σπέρμα σου δεν έχει κανένα νόημα, χαμένο μέσα σάντερα. Δεν παίζει κανένα ρόλο. Ναι, μια άποψη είναι και αυτή, οκ, δεκτή. Κανένα νόημα τα χίσια σου, ρε. Τα χίσια μου, Σαν να λέμε τα φλόκια, κύριε Φράγκο. Θα πρότεινα να άφηνες την επιλογή των κατάλληλων συνωνύμων στους ειδικούς. Και τι ρόλο βάρας εσύ? Τι νόημα έχει η ζωή σου? Μάλλον το ίδιο νόημα που έχει η ζωή, αυτό που επιλέγουν να σκίζουν πρόσωπα ανθρώπων. Έλα, σήκω! Σήκω! Έλα, πάμε! Όρθιος. Όρθιος, έτσι. Κάτω μπλουζάκι. Τι? Τα χέρια ψηλά, να δω τις μασχάλες σου. Οι φωνές σας είναι ολόιδιες. Θα κάνεις κι εσύ, παιδιά. Έτσι πρέπει. Τι θες, ρε? Να μείνεις στο τέλος γέρος και μόνος. Αυτό θες? Τα χέρια σου ίδια. Σου μιλάω. Το βλέμμα σκοτεινό σαν το δικό του. Σου μιλάω. Τα χείλη ίδια. Σου μιλάω, ρε. Πρέπει να γυρίσω πάλι να το κοιτάξω.
Μιλάω! Να γυρίσω και να τον κοιτάξω πάλι. Μόνο τον εαυτό μου σκέφτομαι, Φράγκο. Α, και για να ξέρεις, εγώ τα χίσια μου τα χαίρομαι πραγματικά. Τα χαίρομαι πολύ. Τη στιγμή που παράγονται, ας πούμε. Έλα να δεις. Της το είχα πάρει δώρο όταν βγαίναμε μαζί. Η πολίτρια στο μαγαζί μου είπε ότι είναι γνήσιο μεταξωτό. Μα είναι μεταξωτό. Αυτό το βλέπεις με την πρώτη. Για να το λες εσύ. Όμορφο είναι. Δεν πρόλαβα να της το δώσω. Πώς την έλεγε? Ούτε που θυμάμαι. Γνήσιο μεταξωτό, Μπράβο. Λοιπόν, 12 ηχεία. Σύνδεση κεντρική. Παίζει μέχρι και 12 CD στη σειρά. Οι Κινέζοι που είχαν έρθει μου έλεγαν κάτι για σιρτάκι και τέτοια. Εδώ μιλάμε για χασάπικο. Οι αγελάδες το γουστάρουν τρελά. Από όταν έβαλα τα ηχεία βγάζουν περισσότερο γάλα. Λοιπόν, θα σου μάθω πώς κοβεύεται. Το μυστικό είναι να έχεις το σώμα σου στιτό. Άντε, έλα να χορέψουμε. Οπ. Όρθιος. Σήκω. Έλα. Το σώμα σου στιτό, σε θέλω όρθιο, έτσι. Έλα. Πάμε. Μπροστά, Έτσι. Μπράβο ρε μικρέ. Μαθαίνεις γρήγορα. Καλώς, Μόνο καλός. Ο μικρός το έμαθε. Μου είχε δώσει το λόγο του ότι θα έκανε μαθήματα μόνο σε μένα. Και εσύ όμως δεν πας πίσω. Πες μου πότε να σταματήσω. Κάνε μου νόημα και εγώ θα σταματήσω. Πες μου. Πότε να σταματήσω. Ακόμα ρε μαλάκα. Μίλα! Πότε να σταματήσω. Δυνατός είσαι ρε. Δυνατός είσαι. Παρανάσα ρε μαλακά. Παρανάσα. Σήκω. Ξύπνα. Παρανάσα. Να ξέρεις, εγώ έχω ξεμείνει για το λόγο της μάνας μου. Θα μπορούσα να τα παρατήσω όλα και να φύγω. Αλλά δεν αντέχω ούτε να το σκεφτώ. Και τι θα την κάνω να γεράσει δεν έχω ιδέα. Προς το παρόν καλά κρατιέται. Λίγο με την εκκλησία το έχει χάσει. Της δίνω το πολύ 5 χρόνια μέχρι να τη στρίψει εντελώς. 5 χρόνια. 5 χρόνια άρμεγμα, 5 χρόνια παρέα με τα κοπρόσχυλα και 5 χρόνια να βλέπω τα καλαμπόκια να μεγαλώνουν. 5 χρόνια. Ούτε μέρα παραπάνω. Καμιά φορά εύχομαι να αρρωστήσει. Από κάτι που δεν θα την ταλαιπωρήσει και πολύ. Μια από αυτές τις αρρώστιες που μια μέρα τις βρίσκει στο πάτωμα της κουζίνας με το τηλέφωνο στο χέρι. Το στόμα ανοιχτό και το μάτι κολλημένο. Θα
με στεναχωρούσε αυτό, δεν λέω. Αλλά δεν θα χρειαζόταν να την πάω και σε κανένα ίδρυμα, μακριά από το χωριό της. Καλά, δεν τρώμε. Εδώ είσαι, μάνα. Ακόμα δεν το πέταξες αυτό το κουρέλι, Ξεγεννήσαμε το μοσχαράκι, μάνα. Το ονομάσαμε Ξεκολιάρα. Τι είναι όνομα για μοσχαράκι αυτό που ακούστηκε. Μας άκουγες, ρε μάνα. Είπα τρώμε τώρα, έλα σε παρακαλώ, σου ξεπάγωσα τη ρόπιτα, Κρυφά άκουγες! Ναι, όλα τα άκουσα. Και μετά είπα δεν είναι όνομα για μοσχαράκι αυτό. Τώρα τρώμε. Μας άκουσε. Όχι, ρε, πούστη μου. Δεν χόρτασες ακόμα, ρε μαλάκα. Έβδομη σκηνή. Στόλμαν 3. Ο Τόμ, φορώντας το κόκκινο τοπάκι, μπλουζάκι, κρεμασμένο σε ένα σκηνή, έρειται στο μισοσκόταδο. Man only. Δεν θέλω να ξεράσω. Βρωμάνε τα σκατά. Το πιέσει από τα γελάδια. Η μάνα του νομίζει πως διασκεδάζουμε. Πως βγήκαμε έξω για να φλερτάρουμε τις μεγαλοκοπέλες. Τα σταφυδιασμένα τα κορίτσια με το μαλλί κομμωτηρίου. Βρωμάνε τα σκατά. Ξεραμένα. Πάω στοίχημα πως έχει καιρό να τρέξει κι όμως. Αυτά βρωμάνε τα σκατά. Κομμένα μέσα στο αίμα κόκκινα. Έντερα, εντόσπια, σπληνάτερα, κολάτερα, κοιλιές, πατσάδες, οδικά. Αλλά το συνώνυμο να το βγάλετε από εδώ πέρα βρεπούστη δεν μου έρχεται. Ο εφιάλτης της δυσοδείας. Δεν θα με πιάσει πανικός. Δεν θα ξεράσω, όχι, όχι. Άκουσα το ουρλιακτό του λύκου. Ο Μπράκος λέει πως η λύκη δεν επιτίθεται πρώτη ζωντανούς. Αλλά εγώ δεν είμαι ζωντανός. Είμαι ένα κομμάτι κρέας που κρέμεται πάνω από τα σφάγια. Σέρνονται εκεί κάτω. Ξέρω πως είναι εκεί κάτω. Σέρνονται κάτω τα σκουλίκια. Ακούω να σέρνονται. Τι θα γίνει? Θα μου πεις πότε να σταματήσω. Βγάλε με από εδώ πέρα, Φράγκο. Λύσε με, σου λέω. Έλα, λίγο ακόμα. Μπορείς. Λύσε με, σου λέω. Όγδοη σκηνή. Τόμ! Έλα! Όπως θέλεις. Ναι, ναι, όπως θες. Δεν μπορώ να οδηγήσω το αυτοκίνητο. Γιατί! Έχω ένα προβληματάκι με τα χέρια. Νίτεν χάντεν. Χτύπησα. Και στο πόδι, και στο πόδι. Πού χάθηκες! Ce n'est pas quelque chose de grave. Non, je sais que je disparu. Στο είπα. Είναι στου διαόλου. Το επιβάς του! Was? Internet Café. Ich bin ohne Internet. Digital Dito. Sachi, tu sais que l'argent n'est pas. Hold on a second. Σας ξύπνησα μη. Όχι, όχι, όχι. Μιλούσα λίγο δυνατά, Καθόλου. Χρησιμοποίησα το τηλέφωνο. Κανένα πρόβλημα.
Δεν πιάνει το κινητό μου. Υπεραστικό είναι. Ναι, αλλά θα σας αποζημιώσω, μην ανησυχείτε. Δώστε μου, θέλω να της μιλήσω. Τι? Αυτή δεν είναι. Δώστε μου. Ελένη. Έλενα. Hallo. Die Mutter. Deine Mutter. Seine Mutter αγαθή. Naiv. Naiv. Pas du tout. Sie will mit dir sprechen, okay? Okay. Ελένη μου. Hallo. Ελένη. Ξέρω ότι δεν με καταλαβαίνεις. Τι σου λέω. Es tut mir so leid. Όχι, όχι, Ελένη, εγώ δεν ξέρω γερμανικά. Es tut mir so leid. Ήθελα μόνο να σου πω ότι είσαι ευπρόσδεκτη. Εδώ, Ελένη. Es tut mir so leid. Come, Ελένη. Welcome. Το κλείσει. Της μίλησα, δεν το πιστεύω. Ούτε κι εγώ. Και ειδού δύο άντρες επέστησαν αυτές. Εν αισθήσεις ή να στραπτούσες. Εν φόβων δε γενομένων αυτών και κλεινωσών το πρόσωπο της στην γη πως θα φτάσει. Τι ζητείτε τον ζώντα μετά των νεκρών. Αμήν αγαθή. Αμήν. Πού ήσουν? Έπαιζα την νοσοκόμα. Τι? Είχα πάει να φροντίσω το μοσχαράκι μας. Θα το ξεφορτωθώ αύριο. Αυτό αποκλείεται. Το αστίχημα. Βάλ' το καλά στο μυαλουδάκι σου. Ο λόγος μου είναι συμβόλαιο. Αύριο θα φωνάξω τον κτηνίατρο. Θα τον πληρώσω εγώ. Τράβα και μίσου, ρε. Το πήρα αγκαλιά και το πήγα κοντά στη μητέρα του. Πόσο διψούσε το καημένο. Όμως ξέρεις, φοβάμαι μη το πλακώσει. Πήγαινε για ύπνο, είπα. Το ποδαράκι του. Ακόμα δεν μπορεί να περπατήσει. Το έσπασε. Ύπνο. Τέλος. Να κοιμηθώ κοντά σου απόψε. Στην τεράστια κρεβατάρα μου. Σε παρακαλώ. Δεν πιστεύω αν θες να ξεβρακωθείς κιόλας. Σε ευχαριστώ. Βρωμοκοπά στα βλήλα. Σε ευχαριστώ. Τι έγινε, Φράγκο. Έβαλες άρωμα. Μια στάλα εκεί. Γίνεται κανένας γάμος και ετοιμάζεστε. Βρήκα ένα μπουκαλάκι ξεχασμένο, εντάξει. Άντε. Μυρίστα τον αδελφό σου. Ο αδερφός μου δεν άντεχε ούτε μια στιγμή πάνω από τα πτώματα. Εσύ μάλιστα. Είσαι πολύ ανώμαλος, δε φίλε. Κατερίνα την έλεγα. Ποια.
γκόμενα που βγαίναμε. Κατερίνα. Πες μου πότε να σταματήσω, ναι. Ένατη σκηνή. Η Σάρα κάθεται απέναντι από την Αγαθή. Αχ, τι ακαταστασία, Θεέ μου. Να με συμπαθάς, αλλά τι να το κάνω κι εγώ. Ήταν τόσο ξαφνικό, ναι. Δεν ήμασταν προετοιμασμένοι για κηδεία. Τόμα θα είσαι, Τόμα, ναι. Έμεινε δρόμος να έρθεις ως εδώ και με το κτέλ. Άμα το ξέρω όμως, εγώ κάτι θα ετοίμαζα. Καμιά πίτα. Πολύ ωραία είσαι. Πολύ ωραία. Και εγώ δεν ξέρω. Τι με κράτησε και δεν έβαλα τις φωνές μόλις σε είδα. Κανονικά αυτό έπρεπε να κάνω, το σωστό να λέγεται. Μόνη γυναίκα να γυρνάω στο σπίτι και τι να δω. Μια ξένη. Μια ξένη που δεν καταλαβαίνει γκρι από ό,τι της λες. Μας είπε βέβαια ο Τόμ κάνα δυο πραγματάκια για σένα. Μας είπε. Έλα να δεις ποια ήρθε. Τι θυμάσαι. Έλα, Χριστέ. Oh mein Gott. Oh mon Dieu. Απίστευτο, έτσι. Και Παναγία. Du siehst genauso aus wie Tür identique. Ήρθε. Κι Άγιε Παντελεήμονα. Καλά σας η τα θεία κατά μέρος. Identique, oh mein Gott. Όχι, Ελένη, αυτός εδώ. Είναι ο μεγάλος μου, ο Φράγκος. Identique, Φράγκο. Η Ελένη. je suis désolée. Τι διάλογο γυρεύει αυτή εδώ, Πώς ήταν η φιλενάδα του αδερφού σου. Και δεν καταλαβαίνει τίποτα από όσα λέμε. Je ne parle pas grec. Καθόλου. Non? Non? Όχι. Όχι. Δεν έχει κάνει ούτε ένα τσιγάρο από την ώρα που ήρθε. Μήπως τους τέλειωσαν. Ωραίο γούστο και ο μικρός, Je ne parle pas grec. Σύρε να φέρεις τον Τόμ, έλα. Tom, oui, oui, s'il vous plaît, Tom. Ο Τόμ ταΐζει τα ζώα. Tom was? Avec vache, le colonel Tom. Καλά, θα πάμε να τον φέρω εγώ. Ευχαριστώ, κόρη μου. Ευχαριστώ. Ta maman est très gentille. J'aime les fermes. Cette ferme est très typique, hein? Authentique. Je me souviens une fois de moi, petite fille, une fois j'ai visité les fermes de mon oncle, très noble. Mon oncle est très riche. Riche? Il a beaucoup de terre. Beaucoup d'équipements. Je n'aime pas le bœuf, le très gros, le roi de la vache. Κάβλα είσαι. Je ne parle pas grec. Εννοώ, ωραίο γούστο έχει ο μικρός. Καλό κομμάτι διάλεξε. Je ne fais pas grec. Δεν ξέρω γιατί μας κουβαλήθηκες εδώ. Αλλά η μάνα μου χάρηκε που ήρθες. Δες λοιπόν τι θα κάνεις να παραμείνει χαρούμενη. Αν θες να παραμείνει χαρούμενη, παράτα με. Γιατί μας κουβαλήθηκες εδώ, Ο Τόμ είπε ότι αυτό θα έδινε χαρά στη μητέρα.
Έτσι είναι ο Τόμ. Θέλει χαρά. Μου είπε ότι αρκεί να παρουσιαστώ ως Ελένη και να κάνω ότι δεν μιλώ ελληνικά, εκείνος θα κανονίσει τα υπόλοιπα. Και σε αυτό θα συμφωνήσω απόλυτα μαζί σου. Αυτά είναι αρρωστημένα πράγματα. Ναι. Θα πρέπει να του χρωστάς πολλά, Σκοτώθηκε ο φίλος του. Του χρωστάω παράσταση, συμπαράσταση. Λέγε ρε πόσα. Κανά 2.000. Θα το ξεχάσουμε, είπε. Κάμια είσαι. Εντάξει. Κλείσαμε με τις φιλοφρονήσεις, και παρεπιπτόντως δεν καπνίζω πια. Το έχω κόψει. Έλενα! Tom, bonjour, soir, nuit, allô. Ich danke dir für das, was du da tust. Ich werde dir immer dankbar sein. Probier mal. Ja. Ja. C'est très très crémé, hein. Είναι η κρέμα από το γαλαζάνε. Okay, Tom, was ist los mit dir? Ναι. Du siehst scheiße aus. Πόσο καιρό έχουμε να δούμε κόσμο στο σπίτι, Αλλά δεν χρειάζεται να ξεπαγώσετε τίποτα, μαμά. Δεν θα κάτσει. Αηδίες! Entschuldigung, wie hast du sie gerade Όχι, genannt? μην ακούω τέτοια τώρα, θα μείνει εδώ το βράδυ, δεν σηκώνω κουβέντα. Αχ, είναι πάρα πολύ παράξενο να είσαι εσύ εδώ και να μην είναι εκείνος. Φράγκο! Πες της ότι ο μικρός είναι ωραίο γούστο. Καλά, είναι ώρα για τέτοια τώρα. Τι, δεν μπορώ να κάνω ένα κομπλιμέντο εδώ μέσα. Άντε. Εντάξει, Φράγκο, σε ευχαριστώ πολύ για το κομπλιμέντο. Μα αυτή δεν είναι ευγαλάχνα, τι μεταφράσεις εκεί. Tom, πες της σε παρακαλώ. Πες της ότι με απογοήτευσε πάρα πολύ που δεν ήρθε στην κηδεία. Der Bruder ist ein geiler Teufel, oder? Λέει πως δεν μπορούσε. Δεν είχε τη δύναμη, λέει. Also mir macht er Angst. Ήτανε χάλια. Γιατί είναι αυτό. Άμα είσαι χάλια, δεν βγαίνεις από το σπίτι, έτσι κάνει τώρα η νέα γενιά. Was ist denn los mit dir, Mann? Du sollst scheiß, pass auf deine Hände auf! Ganz Mann! Alles gut, Satzi. Τι γίνεται, τι λέει! Λέει πως λυπάται, λέει. Ξεψύχησε επί τόπου, όντως. Okay, sorry, aber das wird dich mehr als 1000 kosten, ja? Schuldest mir noch ein paar Taxis und das Ticket für den Bus hierhin. Kein Problem. Du hast keine Ahnung, wie viele Haltestellen das waren bis hierhin und dann noch das Taxi, ja? Ναι. Λέει πως έσβησε αμέσως. Είπε ταξί. Την άκουσα, είπε ταξί. Πήρε ταξί για να πάει στον τόπο του ατυχήματος. Μας είπες ότι έτρεξε. Πώς μπορεί να τρέχει άνθρωπος μέσα σε ταξί! Schieß mir ein bisschen, Elena! Was hast du denen über mich erzählt, hm? Της κόστισε πολύ, λέει, που δεν μπόρεσε να πάει να αναγνωρίσει η ίδια το πτώμα. Ρώτα τη μήπως θέλει τίποτα να πιει. Ja. Und so mit diesem cremigen Geschmack in meinem Mund loswerden. Ich war gestern erst beim Zahnarzt. Δεν πίνει, λέει. Ein Drink, come on. Μα θέλει να πιει. Μα σας λέω δεν πίνει. Δεν γίνεται να μην την κεράσω τίποτα. Θα πιούμε όλοι μαζί ένα ποτηράκι στη μνήμη του. Ja, also der letzte Bus fährt eh um 9. Σας ευχαριστεί, λέει. Έχω λίγο τσίπουρο κρατημένο μέσα. Και ο Φράγκος θα πάει να φέρει πιάτα για μεζέ, τα καλά. Δουλεύουν όλη μέρα, Από το πρωί ως το βράδυ. Ακόμα και τις Κυριακές. Και πάνε και εκκλησία.
Από στιγμή σε στιγμή θα δεις από κοντά την ξεκολιάρα. Ξεκολιάρα. Σλόμπα φώτσα. Σλάβα φάτσα. Γεια, το μοσχαράκι μου. Προς τιμή μου το βγάλανε, έτσι. Έχει τα πιο τρυφερά μάτια στον κόσμο. Δεν ξέρεις πόσο σκληρά πάλεψε ο Φράγκος για να δει αυτό το πλάσμα το φως της ημέρας. Ήρθε και ο κτηνίατρος. Για το πόδι του το έσπασε στη γέννα. Η μάνα στεκόταν εκεί, Και αυτό έπεσε με όλο το βάρος πάνω στο χώμα. Πρέπει κάθε φορά να το παίρνω αγκαλιά και να το πηγαίνω δίπλα της για να φάει. Και δεν είναι και κανένα πούπουλο. Τα βράδια βάζω ξυπνητήρι. Ο Φράγκος λέει πως μου έχει γίνει αιμονή. Πήγαινε να φέρεις τη βαλίτσα σου. Πας. Θα οδηγήσω εγώ. Θα πάρουμε το δικό σου αυτοκίνητο. Για ποιο λόγο? Είσαι από πάνω ως κάτω με στις μελανιές. Σχεδόν δεν μπορείς να κουνήσεις τα χέρια σου. Μου μιλάς για ένα μοσχάρι που το λένε ξεκολιάρα και μόνο που δεν κλαις, μου προσφέρεις να φάω ξυνισμένο γάλα. Ναι, ξέχασα. Ζάνε. Και η φάτσα σου λάμπει λες και πήρες το βραβείο στην αγρότικα. Και έλεος, ακούω να την αποκαλείς μαμά. Για να την κάνω να χαρεί λίγα. Δεν λες κάποια μαμά για να την κάνεις να χαρεί. Κατεβαίνοντας από το λεωφορείο και μπαίνοντας στο μοναδικό ταξί που υπήρχε, μόνο ρωτούσα. Μετά τη στροφή, στο βάθος του δρόμου, το μοναδικό σπίτι που έχει φως. Και σκεφτόμουν, στο νέο σου project, εγώ θα είμαι πάλι χαζογκόμενα που θα της κόψουν το κεφάλι μόλις σταματήσει η μουσική, Τι έχεις πάθει, τι σου κάνανε? Αν τους εγκαταλείψω, ο Φράγκος θα αναγκαστεί να πουλήσει το κτήμα και το κτηνοτροφείο. 48 αγελάδες ξέρεις τι δουλειά χρειάζονται, Δεν είναι εύκολη υπόθεση. Και θα αναγκαστεί να βάλει τη μάνα του σε ίδρυμα. Γιατί θα αρχίσει να πηγαίνει από εδώ και από εκεί για να απαγγέλει το Ευαγγέλιο. Και δεν έχει κανέναν άλλο, γιατί κάποτε, λέει, ξέσκησε κάποιον. Γιατί θέλει να κάνει ένα δώρο σε μια κοπέλα. Αλλά δεν μπόρεσε ποτέ να της το δώσει. Σκέφτομαι να αγοράσω ένα αυτόματο μηχάνημα αρμέγματος με λέιζερ. Κοίτα, δεν είμαι η φίλη σου, Ich bin nicht dein Girlfriend. Ich würde dich wahnsinnig gerne einfach nur in den Arm nehmen, Tom. Aber du baust immer wieder dieselbe Scheiße. Έχουμε ρευθεί. Τους νιώθω σαν οικογένεια. Du bist doch nicht mehr ganz dicht. Ich bin dicht. Δεν τους ξέρεις καν. Δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω. Εδώ τα πάντα είναι πραγματικά αληθινά. Γήινα. Γαυγίζει σκύλα και την ακούς. Κηρύσσει ο ιερέας και τον πιστεύεις. Γεννιέται ένα μοσχαράκι. Και είναι μέσα στο αίμα. Du schleppst mich allen Ernstes hierhin, um das Fake-Girlfriend von deinem Toten zu spielen. Και του μας να μου μιλάς για αλήθεια. Καλά. Άκου. Ο γαμενός σου έλεγε ψέματα στη μάνα του. Ψέματα? Και έλεγε ψέματα και σε σένα. Γεγονός. Και γενικώς πουλάγε φούμαρα σε όλο τον κόσμο. Και τι δεν θα έδινε κάποιος να τον φτάσει, έστω και στο μικρό του δαχτυλάκι, για να μπορεί να φέρνει την αλήθεια στα μέτρα του με τόση άνεση. Wir haben gefickt, Tom. Πηδήχτηκαμε. Δεν στο λέω για να σε εντυπωσιάσω. Ναι, δεν είναι καθόλου εντυπωσιακό, γιατί ο κομμενός σου την έπεφτε σε όλους. Να σε πάρει μια βόλτα. Αυτό ήταν το τρικάκι. Το καλοκαίρι με τη μηχανή, το χειμώνα με το αυτοκίνητο. Το να γαμηθείς μαζί του ήταν σαν να πας βόλτα στο περίπτερο. Άντρες, γυναίκες, καμία διάκριση. Ναι, και γυναίκες, Tom, γιατί ο καλός σου είχε καταφέρει μέχρι και στον εαυτό του να πουλάει παραμύθια. Κόκτελ! Κόκτελ! Το μόνο που σου άφησε κληρονομιά, λοιπόν, είναι το ταλέντο του να λέει ψέματα στον εαυτό του. Το μόνο πράγμα που ήξερε να κάνει καλά. Πότε? Πόσες φορές? Πόσες φορές? Μαζί του! Να και
τα πιάτα. Καλά. Πρέπει να την πάμε στο κτέλ. Στο κτέλ. Μωρέ, τώρα ήρθε το κορίτσι. Να προσέξουμε, μην χάσουμε τον δρόμο. Στο κτέλ. Το κτέλ είναι μια μισοπεσμένη πινακίδα δίπλα στην ταβέρνα. Αυτό είναι το κτέλ. Ποιος σιγά χαμότο. Ούτε να με πληρώνουν. Δεν κάθομαι 3 ώρες να περιμένω το λεωφορείο κάτω από μια ξεκολλιάρα ταμπέλα σε αυτή τη χωματερή. Deutsch, μωρή. Και όλα αυτά για να Φράγκο. Τι σου είπε, τι της είπες ρε μαλάκα, Ας τον ήσυχο. Τον έχεις διαλύσει. Όπως τον έχεις διαλύσει και αυτός θέλει να μείνει εδώ και χρειάζεται να πει και από πάνω, χρειάζεται να μιλήσει. Μίλα στα γερμανικά, γαμώτο! Σας ακούω! Απαγορεύω την βρισιά στο σπίτι μου! Ούζο, πίτσε! Λοιπόν, θα πούμε στη μάνα μου ότι θέλω να πάει να δει τον τάφο και θα την πάμε στο λεωφορείο. Πού θα με πάτε? Στο νεκροταφείο, αγάπη μου. Στο νεκροταφείο ή κατευθείαν στο σφαγείο? Και μην ανησυχείς, Το οποίο? ξέρει καλά το δρόμο. Ένα κουφάρι πάνω, ένα κουφάρι κάτω. Κανένας δεν καταλάβει τη διαφορά. Έτσι σε θέλω ρε, γι' αυτό σε γουστάρω. Τι λέτε εσείς εδώ? Μας έλεγε για τις γλάστρες σου. Της αρέσουν οι γλάστρες σου. Schuhe. Ich liebe Schuhe. I love Schuhe. Όχι Ελένη, όχι, δεν έχει παπούτσια μέσα. Ο πρώτος του έλεγχος. Το πρώτο του ρολόι. Ανδρικό. Το μπρασελέ. Και τα σημειωματάρια του. Εδώ νομίζω κρατούσε τα σκίτσα του και τα γραφτά του σε ενημερολόγιο. Δεν τα πήρε όταν έφυγε. Όχι. Εδώ μας τα άφησε. Και δεν τα διάβασες ποτέ. Έλεγαν τα παιδιά μου έχουν κάτι να μου πούν, θα μου το πούν. Και αν έχουν μυστικά, τότε θα πρέπει να κρατηθούν μυστικά. Αν πάλι αυτά τα μυστικά τους οδηγήσουν στο ψέμα και στην υποκρισία, τότε δεν είναι παιδιά μου. Θες να ρίξεις μια ματιά, Τόμ? Όχι. Ας διαβάσουμε κάτι για χάρη της ωραίας Ελένης. Μα δεν καταλαβαίνει ελληνικά. Ας ακούσουμε μια τελευταία φορά τη φωνή του τώρα που είμαστε όλοι μαζί. Δεν είναι καλή ιδέα, μανά. Τόμ, εσύ τι λες, συμφωνείς? Δεν είναι καλή ιδέα? Δεν αντέχω. Δεν έχω πια το κουράγιο. Μια και η πρώτη του γραβάτα. Και μια τούφα από τα μαλλιά του. Είχε μακριά μαλλιά στα 18, ωραία που ήταν. Δεν θα μεταφράσεις, Τόμ. Αυτά είναι δικά σου τώρα, Ελένη. Ό,τι άφησε εδώ μέσα σου ανήκει. Δεν θα μεταφράσεις, Τόμ. Γιατί δεν το παίρνει? Γιατί δεν κάνει τίποτα όπως πρέπει? Γιατί δεν ήρθε στην κηδεία? Γιατί φέρεται σαν να μην νιώθει, σαν να μην την αγγίζει τίποτα από όλα αυτά? Γιατί ήρθε εδώ με αυτά τα ρούχα? Γιατί δεν φόρεσε μαύρα? Γιατί δεν μου ζήτησε να την πάω στο νεκροταφείο? Γιατί δεν μου φέρετε ένα λουλούδι? Τι δεν καταλαβαίνω! Γιατί δεν μίλησε ο Τόμ στην κηδεία? Τι συμβαίνει? Τι ήταν ο γιος μου? Ποιος ήταν? Γιατί δεν ερχόταν πια να μας δει? Τι του κάναμε? Γιατί δεν τηλεφωνούσε? Γιατί δεν μας έγραφε? Γιατί δυστύχημα? Ποιος πεθαίνει στα 35 του? Γιατί?
Γιατί νιώθω τόσο άχρηστη. Φτάνει! Και αυτή η Ελένη μου φαίνεται σαν να μην υπήρξε ποτέ. Ja, also ich muss jetzt auch mal den Bus nehmen, glaube ich. Stockdale, na? Hm? Es gibt nämlich nur den einen Bus und ich muss unbedingt genau den nehmen. Den nehme ich. Εγώ πάω να βρω τσιγάρα. Δεν καπνίζω, είπαμε. Κυρία Αγαθή, το έχω κόψει. Δέκατη σκηνή. Μόνο η βροχή ακούγεται μόνο η βροχή. Μόνο η βροχή ακούγεται. Ο Φράγκος την πηδάει. Την γαμάει. Την τρυπάει. Την απαυτώνει τη τσούλα. Την αρμέγει. Την οργώνει, τη σκίζει. Τη χύνει την καρδιόλα. Τη ραντίζει. λεπτά. 37 λεπτά και κάτι ψηλά. Βάζω και τα ψηλά μέσα. Γιατί δεν ξέρει κανείς πότε ακριβώς τελειώνει. Με τον οργασμό. Με το τελευταίο φιλί. Με το που ένας από τους δύο αποφασίσει να μιλήσει για την οικογένεια. Ξεκίνησα το μέτρημα στο δεύτερο βογγητό της. Μυρίζει βενζίνη εδώ μέσα. Νιώθω να φτιάρει στο πλευρό. Κρυώνω. Προσευχή. Δεν φαντάστηκα ότι θα αργώναμε κιόλας. Έρχεσαι στη θέση μου λοιπόν. Ούτε κι εγώ είχα φανταστεί ότι κάποιοι θα παίζαν παιχνιδάκια στην πλάτη μου. Πέρα το φτιάρι. Έχεις ένα στην καρότσα. Πώς το ξέρεις? Πάντα έχεις ένα φτιάρι στην καρότσα. Τι έγινε ο Τόμ? Τι συμβαίνει, κατάπιες τη γλώσσα σου? Είχα πιει, το ξέχασα δεμένο. Το θέμα δεν είναι αν τον ξέχασες. Στη δουλειά και ο Τόμ δεμένος. Αυτό ρωτάω. Παίζαμε! Παίζαμε! Πήγαινε λίστον και φέρε μου το φτιάρι.
Ύστερα να μας αφήσεις λίγο μόνους, έχουμε να πούμε 2 κουβέντες στις δυο μας. Τα έχεις πάλι, 3 άντρας μ' αξίωσε η ζωή και μου μείνω χειρότερος από όλους. Να ξέρεις, δεν χρειάζεται να περιμένεις να με βρεις νεκρή στο πάτωμα της κουζίνας για να με ξεφορτωθείς. Δεν έχεις καμία υποχρέωση, μπορείς να φύγεις όποτε θες. Είσαι ελεύθερος, Φραγκό. Τελείως ελεύθερος. Και σήμερα να φύγεις αν το θες. Προτιμώ να γεράσω και να χάσω το μυαλό μου από άνοια παρά να το χάσω από τα ψέματα που μου σερβίρουν. Το ξέρεις ότι δεν θα σε αφήσω ποτέ. Το ξέρεις! Διάβασα τα τετράδια του αδερφού σου. Δεν έπρεπε να το διαβάσεις. Όταν έφυγε, τα άφησε πάνω στο κρεβάτι μου. Ήξερα ότι τα άφησε για να τα διαβάσω και πήρα την απόφαση να μην τα αγγίξω ποτέ. Αλλά ο γιος μου δεν μπορεί να μου πει κατάφατσα ότι έχει να μου πει, ας το κρατήσει για τον εαυτό του. Αν ο γιος μου δεν μπορεί να μου πει γιατί φεύγει, δεν θα μου το πει εμένα ένα τετράδιο. Τι λόγους εφέβρισκα όλα αυτά τα χρόνια για να μην τα αγγίξω. Χθες βράδυ τα διάβασα και τα 3. Όπως διαβάζεις τις γραφές αναζητώντας την αλήθεια. Στο πρώτο έλεγε όχι στο δάσος κίνδυνος. Όχι πολύ ανοιχτόχρωμα μπλουζάκια κίνδυνος. Μία λυσίδα στο λαιμό, όχι 2. Μην κοιτάς τους κόλλους των άλλων στα ντουζ. Να βρίζεις, να καπνίζεις, να δέρνεις. Ένα σε κοροϊδεύει, χτύπα τον. Μπύρα, όχι κρασί. 2 δευτερόλεπτα στα μάτια, όχι 3. Βρες γκόμενα, πήγαινε για κυνήγι, να τρως κρέας. Το πάρκινγκ στον επαρχιακό παγίδα. Το υπόγειο των γυμναστών παγίδα. Δεν έπρεπε να τα διαβάσεις! Το δεύτερο. Να κολυμπάμε στο ποτάμι ως εκεί που μας παρασέρνει το ρεύμα. Να κοιτάμε τον ήλιο που να βγάζουν φλόγες στα μάτια μας. Να περπατάμε πάνω στον πάγο εκεί που αρχίζει και σπάει κάτω από τα πόδια μας. Να βρισκόμαστε στην πιο μακρινή άκρη του λιβαδιού. Σ' αγαπώ πολύ. Πώς τον έλεγαν εκείνο τον τυπάκο που κόντεψες να σκοτώσεις το ξύλο στο μπαρ? Πολ. Στο τελευταίο έλεγε απόψε στο μπαρ ο αδερφός μου που αγαπάω πιο πολύ απ' όλα. Έσκησε μπροστά στα μάτια μου το πρόσωπο του Πολ. Του Πολ που αγαπάω πιο πολύ απ' όλους. Του Πολ που ήθελε να μιλήσει για μας τον αδερφό μου που αγαπούσα πιο πολύ απ' όλους. Μου είπε θέλω να σου πω κάτι για τον αδερφό σου. Είναι ευαίσθητο το θέμα. Αγαπιόμαστε πολύ. Είναι ευαίσθητο το θέμα. Έσκησε στα 2 το όμορφο πρόσωπό του. Ήμουν μπροστά, τα είδα όλα. Και δεν κούνησα ούτε το μικρό μου δαχτυλάκι. Όσο τον έβλεπα να σπαράζει, όσο τον άκουγα να ουρλιάζει, δεν έκανα τίποτα για να τον προστατέψω. Δεν έκανα τίποτα. Δεν πρέπει να λέμε την αλήθεια ποτέ. Για κανένα λόγο. Αν δεν του το είχα βουλώσει εγώ, κάποιος θα είχε βρεθεί να του το κλείσει για πάλια του μικρού σου αγαπημένου. Στα μέρη σας μπορείτε να κάνετε ό,τι θέλετε. Να το φωνάζετε. Αλλά εδώ που μας τα έχουν πάρει όλα, πρέπει να κρατάμε το κούτελό μας καθαρό. Λύσε τον νόμο. Μπήκε στο σπίτι μας και δεν τον γνωρίσαμε. Κάθισε στο τραπέζι μας και δεν τον γνωρίσαμε. Μας μίλησε για την αγάπη. Δεν τον γνωρίσαμε. Και αυτές που τον έκλαιγαν, πήγαν στον τάφο του και τον βρήκαν άδειο. Μάνα, δεν είναι πια εδώ. Δωδέκατη σκηνή. Τον!
Δεν θα καλαπώ. Δεν θα καλαπώ. Μεσημέρι. Τώρα ακόμα και οι θεοί μοιάζει να τον έχουν εγκαταλείψει. Κραυγή, νυχτή. Αυτό ήταν άνανδρο. Τώρα είναι ίδιος εσύ. Ο ήλιος λάμπει γεμάτος ελπίδα. Δυνατός είσαι ρε. Δυνατός. Το χτυπάω ξανά. Ο ήλιος καίει. Πες μου πότε να σταματήσω, φίλε.